Σε αυτό το παράδειγμα θα δούμε πώς να δημιουργούμε μία λίστα επιλογών στο Excel ώστε να επιλέγουμε εύκολα και σωστά. Έστω ότι θέλουμε να συμπληρώσουμε την στήλη σχολείο για κάθε εκπαιδευτικό. Ο ένας τρόπος είναι ο χειροκίνητος. Θα χρησιμοποιήσουμε την λειτουργία της επικύρωσης δεδομένων για να διασφαλίσουμε ότι οι τιμές που εισάγουμε είναι προκαθορισμένες και χωρίς λάθη. Αρχικά, θα δημιουργήσουμε μία λίστα με τα σχολεία. Σε ένα κενό σημείο του φύλου εργασίας ή σε μία νέα καρτέλα, γράφουμε τα ονόματα των σχολείων που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Κάθε σχολείο σε ξεχωριστή γραμμή. Για παράδειγμα, πρώτο Δημοτικό Σχολείο Κοζάνης, δεύτερο Δημοτικό Σχολείο Κοζάνης, τρίτο Δημοτικό Σχολείο Κοζάνης κτλ. Ήρθε η ώρα να εφαρμόσουμε την επικύρωση στη στήλη σχολείο. Επιλέγουμε όλα τα κελιά της στήλης σχολείο, από το C12 έως το C26. Πηγαίνουμε στην καρτέλα «Δεδομένα» και επιλέγουμε «Επικύρωση δεδομένων». Στο παράθυρο που ανοίγει, στο πεδίο «Επιτρεπόμενη καταχώρηση» επιλέγουμε «Λίστα». Στο πεδίο «Προέλευση» πατάμε το βελάκι και επιλέγουμε την λίστα με τα σχολεία. Ας δοκιμάσουμε τώρα τη λειτουργία. Κάνουμε κλικ σε ένα κελί της στήλης σχολείο και βλέπουμε ότι εμφανίζεται ένα βελάκι δεξιά. Κάνοντας κλικ στο βελάκι, εμφανίζεται η λίστα με τα σχολεία που ορίσαμε. Επιλέγουμε ένα σχολείο και το κελί συμπληρώνεται αυτόματα. Αν προσπαθήσουμε να γράψουμε κάτι που δεν υπάρχει στη λίστα, το Excel θα μας εμφανίσει μήνυμα λάθους. Με αυτόν τον τρόπο διασφαλίζουμε ότι όλα τα δεδομένα στη στήλη σχολείο είναι σωστά, χωρίς τυπογραφικά λάθη και με συνέπεια. Η επικύρωση δεδομένων είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο για κάθε εκπαιδευτικό ή διοικητικό αρχείο στο Excel.